Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα καινούργιο βίντεο. Σήμερα θα προσπαθήσω να πάω το Mortis Rank Tier 26. Ή και άμα μπορώ λίγο παραπάνω. Α, και έχω τέλεια coins για να πάρω και το Hyper Charge του. Πάμε. 3, 2, 1... Πήρα το Hyper Charge του Mortis. Ναι ρε φίλε. Τώρα δεν θα χάνω από κανένα. Πάμε να δούμε. Το Hyper Charge του Mortis είναι σπασμένο. Διπλές νυχτερίδες, πιο γρήγορα, τέλεια. Πάμε. Every day I'm shuffling. Πάμε για το Hyper Charge. Θα με βγάλω σπορπρόσωπο. Θα με το πήρα τσάμπα. Όχι. Έλα, μπράβο ρε. Ωραίος. Το νιώθεις αγόρι μου. Άλλο δεν το νιώθω. Ρε. Τι έσωσα. Ναι, πάμε λίγο. Πάμε. Ναι ρε φίλε. Το Hyper Charge το χρησιμοποίησα αλλά για να τρέξω, για να το χρησιμοποιήσω. Αλλά βγήκαμε και Star Player, πάμε. Μπορούμε. Και έπαιξε Star Drop. Α, Power Punch. Ξανέρα. Πάμε κι άλλο. Επίσης, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα subscribe. Μην τα λέμε και αυτά. Και ένα like άμα σας αρέσουν τέτοια βίντεο. Και γράψτε μου στα comments άμα είναι να κάνω και άλλα τέτοια βίντεο με rank push. Ή και με τους άλλους μου παίχτες από το άλλο μου account. Αλλά εγώ προτιμώ αυτό. Με το Mortis για να τον πάω 30. Αλλά τέλος πάντων. Έλα Rems. Μπράβο ρε M&M's. Πέθανε, αλλά είναι καλή. Τέτοιες. Αχ, σπάτουλα του. Πάμε. Πάμε να κερδίσουμε. Μπορούμε. Το έχουμε. Η σπάτουλά του με τρώει συνέχεια. Και γίνεται και γρήγορος. Τώρα έχω Hyper Charge όμως. Και θα τους φάω όλους. Πάμε M&M's. Χι, τι έχασα. Να τους τρώω όλους. Αλλά κάτι ήταν γι' αυτό. Έλα ρε, τι χάνετε. Πέθανες κι εσύ. Ω, μην το φάμε. Ρε Gold. Ξεκόλλα. Έλα ρε φίλε. Τώρα έχω Hyper Charge Super και θα το βάλουμε. Ξέρω δεν κάνω. Πέθανε λέει. Πώς γίνεται να πεθάνω με διπλό heal. Τουλάχιστον οι M&M's. Οι M's δεν τα αφήνει αυτά. Τώρα άμα ήταν οι M's πριν στη θέση κότ, δεν θα το είχαμε. Τσέκλεψα τον γκολ, αλλά
Αλλά κερδίσαμε και πάλι. Αυτό μετράει. 69, άλλο λίγο. Πάμε. Και θέλω να πάρω και την biped. Επειδή έχω και αυτό το power up της. Και είναι τέλειο. Πάμε. Δεν σάει. Έχουμε την Ter Stegen και τον Αστράλ. Δεν τους ξέρω καν. Μόνο τον Ter Stegen ξέρω. Τον Αστράλ δεν έχω ιδέα. Γιατί πάμε. Τους έχω. Δεν τους έχω. Χάλασα και τον gadget. Πάμε. Μπράβο ρε. Όχι. Έλα. Φάτανε. Φάτους και τους δύο. Τον άλλον. Μπράβο. Ωραίος. Βάλ' το. Το έχασα λίγο. Ναι, μπράβο. Μπράβο, Ραστράλη. Παχτούρας. Κάνε τη σούπερ σου. Πεθάναμε. Και έχει και χάπερτος κι αυτός. Έλα, μπορεί να κουβαλήσει σωστά, αλλά δεν μπορεί. Αχ, για λίγο. Τελειώσαμε. Πότε μας βάλανε δύο γκολ αυτοί. Είχα και hyper chance. Δεν το είχα δει ότι μας βάλουν. Το ξέρω να μας βάλουν δύο γκολ. See you moments later. Every day I'm traveling. Ωραία. Έχουμε Diamond 1, Diamond 11. Και Diamond 3 δεν ξέρω. Έλα ρε φίλε, έλα γιατί. Εντάξει. Χάσαμε πάλι. Γιατί όμως. Και νομίζω που θα χάσουμε. Γιατί χάνουμε. Τα πήγαιναμε τόσο καλά στην αρχή. Πάμε τράχαρτ. Δεν μπορώ. Άμα τράχαρτ και δεν το βλέπω να το κάνουμε. Να το πάμε τουλάχιστον rank 26. Είναι πολύ χρόνο. Έχουμε max energy. Ωραίος ο Crow. Έχουμε και Crow. Όχι, τι έχασα εκεί. Τι έχασα. Πάμε. Μαξ. Βάλ' το ρε Μαξ. Βάλ' το. Άντε μπράβο. Έχω hyper chance. Θέλω να προλάβω να το κάνω. Καλύτερα. Νικήσαμε. Ωραία, βγήκε Star Player η Max. Όχι, αυτή δεν πάτησα play again, αφού ήταν καλή. Θέλω σπάνω. Κάνω λίγο ακόμα, άμα δεν βγει, θα το αφήσω για part 2. Τώρα αυτοί έχουν την ίδια Max. Γιατί, πώς γίνεται αυτό. Και το Grow. Αν πατήσω play again θα ήμουν εγώ μαζί τους. Φίλε, και ήταν τόσο καλή. Τώρα μπορεί να χάσουμε.
Τι χάσαμε, τα νεύρα μου. Μονόγυροι ήταν όλοι τους. Τώρα με το φάμε, θα ρεντζάρω. Max Energy! Πώς βρέθηκε αυτό το power? Πού βρέθηκε το power? Κι άλλο power. Α, επειδή είναι το power 3. Ρίχνει power cubes. Τι έσωσα. Άσχετε. Εγώ θα πάρω την μπάλα. Ναι, πάμε λίγο. Δεν βρίες όλους που βάλαμε γκολ. Χάλασα hypercharge. Άμα χάλασα hypercharge. Ναι, δεν χάλασα hypercharge. Πάμε, το σκότωσε. Αλλά αυτός δεν νιώθει. Θέλω να νικήσουμε. Φέρε εδώ. Ναι. Κοίταμε. Και βγήκα και star player. Όχι, δεν θα παίξω μαζί σου. Είσαι τρολάρης. Λοιπόν, παιδιά, μπορώ να παίξω άλλο ένα μάτς και να κλείσω. Γιατί πήρε πολλή ώρα. Αλλά θα το κάνω και part 2, μείνετε συντονισμένοι. Και μην ξεχάσετε και να κάνετε και ένα sub. Το λέω. Και ένα like άμα σας αρέσουν τέτοια βίντεο. Όχι, θα σούπερ και θα ζούσα, αλλά το φάγαμε. Σου λέει ότι σπονάρεις σε 5 δευτερόλεπτα, αλλά τελικά σε 7 σπονάρεις. Πάλι το φάγαμε, άμα το φάγαμε. Έλα! Άντε θα παίξω άλλο ένα γιατί έκλεισε, δεν χάσουμε γρήγορα. Α, έχει εδώ κάτι free. Α, κραστικάς. Το κραστικάς. Α, έχω και αυτό free. Έχω τίποτα εδώ free. Α, έχω και τα 5 credits, νόμιζα ότι τα είχα πάρει. Τέλεια. Άρα τώρα έχουμε 49 gems. Άμα θέλω την παίρνω την Piper, αλλά δεν θα την πάρω. Πάμε άλλο ένα τελευταίο και θα το κλείσω. Γιατί έγινε πολύ μεγάλο το βίντεο. Και θα κάνω part 2. Μην νομίζετε ότι θα το αφήσω έτσι. Α, πέθανα. Όχι, δεν πέθανα. Τι έσωσα. Ναι ρε Φρανκ. Μπράβο ρε Φρανκ. Αυτός είναι ωραίος ο Φρανκ. Αλλά τώρα παίζω τέλεια. Μην χάσουμε. Μπράβο ρε Φρανκ, ωραίος. Λοιπόν, πόσα τρόπια έχουμε? 770. Λοιπόν,
Εδώ θα τελειώ. Έχω κι άλλα κας. Έχω κι άλλα κας. Τελειώ. Τέλειο, φίλε. Άρα, αν πάω εδώ στο shop, έχει κάτι που να κάνει μπορώ να πάρω το Frank. Θα πάρω το Frank. Πάμε να δούμε. Ναι, πήρε και τα Chamballs. Και το skin του Frank, ναι. Αλλά δεν έχω Power 1, οπότε... όχι, Power 2 τον έχω. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Εγώ σας λέω να μείνετε συντονισμένοι άμα θέλετε, για να δείτε που θα τον πάω 26 και μέχρι να τον πάω 30. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και bye bye guys!